Ciencia será tu maestra. Ελληνική ραδιοφωνία. Ακούτε την Έρα Καλαμάτας. 105,4 στα FM. Ciencia será tu maestra. Debes encontrarlo por ti mismo. Y a tu manera. Yo, Καλαμάτα 2010, XX Crew, λυρικός δαίμονας και MLS. Yo, στα δικά μου αυτιά, τα λόγια σας γνωστά. Το ραπ το αγαπάτε μόνο για τα ποσοστά. Δεν μας λέει κάτι το ελπί σας κι αν πουλά. Οι ρήμες σας φτωχές και τα λόγια σας κουλά. Στα δικά μου αυτιά, τα λόγια σας γνωστά. Το ραπ το αγαπάτε μόνο για τα ποσοστά. Δεν μας λέει κάτι το ελπί σας κι αν πουλά. Οι ρήμες σας φτωχές και τα λόγια σας κουλά. Ciencia será tu maestra. Debes encontrarlo por ti mismo y a tu manera. Τοπικές ειδήσεις με την Μαρία Μαναλοπούλου. Τοπικές ειδήσεις με τον Πετρόπουλο Πέτρο. Τοπικές ειδήσεις με τη Δήμητρα Καρλή. Είναι οι τοπικές ειδήσεις με τον Γιώργο Παπασταθόπουλο. Γεια σας, είναι οι τοπικές ειδήσεις. Στο μικρόφωνο είναι η Ελένη Λιανού. Ακούτε τον ιντερνετικό ραδιοφωνικό σταθμό ΣΔΕ Radio. Είναι η εκπομπή «Μη σαλτάρεις να σαλπάρεις». Στο μικρόφωνο η Μόσχα Πανταζή, στον ήχο ο Κουτίβας Παναγιώτης, στη μουσική ο Γιώργος Παπασταθόπουλος. Αχ, πουλάκια μου, ούτε που το φανταζόμουν ότι εγώ θα έλεγα τις σκέψεις μου δυνατά και θα τις μοιραζόμουν και μαζί σας. Ηθικός αυτούργος αυτό, εκπαιδευτής και καλός φίλος πια, Γιώργος Παπασταθόπουλος. Όλο αυτό ήταν μια ιδέα, ένα παιχνίδι από εκείνο στον πρώτο κύκλο μαθημάτων του 2008-2009. Η υπομονή και η πίστη του σε εμάς ήταν το επιχείρημά του για να κατανοήσουμε ότι μπορούμε. Γιατί πιστέψτε με, δεν είναι καθόλου εύκολο να πεις σε ανθρώπους μεγάλους με οικογένειες, υποχρεώσεις, δυσκολίες. Μπορείς να κάνεις κάτι διαφορετικό από την καθημερινότητά σου και ότι αυτό δεν θα σε κουράσει και θα είναι η διέξοδος στα τετριμμένα και δύσκολα. Τελικά αυτό το παιχνίδι σήμερα είναι ένα από τα προγράμματα του Σχολείου Δεύτερης Ευκαιρίας Καλαμάτας. Είναι το ιντερνετικό ραδιόφωνο του ΣΔΕΑ. Με μια ομάδα εκπαιδευομένων ήταν η εκπομπή «Μη σαλτάρεις να σαλπάρεις». Τα κείμενα γράφει και παρουσιάζει η Μόσχα Πανταζή. Στον ήχο ήταν ο Παναγιώτης Κουτίβας. Καλησπέρα σας. Είμαι η Κατερίνα Μούτογλη από το διαδικτυακό ραδιόφωνο του ΣΔΕ Καλαμάτας. Θα ακούσετε την εκπομπή Επικαιρότητα. Γεια σας και από μένα, είμαι ο Βασίλης Μέλνικ και μαζί με την Κατερίνα θα σας παρουσιάσουμε τα νέα του ΣΔΕ. Και δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε την εκπομπή μας αλλιώς παρά με τη διευθύντρια του σχολείου μας, κυρία Γάλλου Γεωργία. Εννέα λοιπόν με 14 Μαΐου συνδιοργανώσαμε με τον Οργανισμό Κοινωνική Ανάπτυξη Νέων το 5ο Ευρωπαϊκό Συνέδριο Οικομίντια στις νέες τεχνολογίες και διαβίου μάθηση και το θέμα του ήταν πώς λοιπόν οι νέες τεχνολογίες και η διαβίου μάθηση προάγουν την πολιτισμική ποικιλομορφία. Είμαστε ένα σχολείο ενηλίκων, άρα ανήκουμε στο κομμάτι διαβίου μάθηση. Οι νέες τεχνολογίες έχουν μπει για τα καλά στη ζωή μας και χρησιμοποιούνται και στο σχολείο από τους καθηγητές όλων των ειδικοτήτων. Το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας, μάλλον εκπρόσωποι από το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας είχαν συμμετάσχει σε 2 προηγούμενες διοργανώσεις του συγκεκριμένου δικτύου και έγινε πρόταση μέσω της κυρίας Αναγνωστοπούλου Αγγελικής που είχε λάβει πέρυσι στο 4ο Ευρωπαϊκό Συνέδριο να αναλάβουμε εμείς την διοργάνωση του συγκεκριμένου συνεδρίου. Μόλις μου το ανακοίνωσε δέχτηκα με μεγάλη χαρά
Βέβαια ήξερα ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο το να ανταπεξέλθουμε στη συγκεκριμένη οργάνωση, αλλά στις ανάγκες δηλαδή και στις απαιτήσεις ενός τέτοιου συνεδρίου, αλλά νομίζω ότι με την βοήθεια όλου του συλλόγου των εκπαιδευτικών φτάσαμε στην επιτυχή, νομίζω, ολοκλήρωσή του. Ευχαριστούμε πολύ. Τους μαθητές, μάλιστα, πολύ ωραία. τους τρώει το στρες. Στα χρόνια τα μαθητικά. Γεια. Ένα κομμάτι λίγο κοινωνικό να ξέρουμε που πατάμε. Χιλιάδες τα προβλήματα κινούνται απ' τα χρήματα. Βλέπω στον κόσμο πλέον μόνο υπολείμματα. Ανθρώπους να σκοτώνονται για πράγματα σήμαντα και λειτουργούν όλοι αψυχά μηχανήματα. Χωρίς να φοβηθώ κάνω πίσω γυρίσματα. Βαδίζω σε μονοπάτια που φαίνονται δύσβατα. Όμως στη ζωή μου δεν θα πω ποτέ παράτατα. Πολλά σχέδια δράσης. Και βέβαια το διαδικτυακό ραδιόφωνο. Το διαδικτυακό ραδιόφωνο. Μάλιστα, πολύ ωραία. Βέβαια όχι ότι δεν ήταν καλό και το φεστιβάλ με τα απορρίμματα που οργάνωσε το Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης και ο φίλος μας ο Γιώργος ο Πανταζόπουλος. Για σήμερα στον ήχο θα είναι ο Ηλίας Κατσόγεννης και ξεκινάμε το πρώτο μύθο με τίτλο «Η Αλεπού και τα Σταφύλια». Και συνεχίζουμε με τον επόμενο μύθο με τίτλο «Το πάθημα του Λύκου». Στο μικρόφωνο είναι η Αθήνα, ο επόμενος μύθος μας είναι ο Βοριάς και ο Ήλιος. Ένας ακόμα μύθος για τους μικρούς μας φίλους με τίτλο «Η γυναίκα και οι δουλειές». Ήταν η παιδική εκπομπή από το διαδικτυακό ραδιόφωνο τους 10 Καλαμάτας. Στον ήχο ήταν ο Ηλίας Κατσόγιαννης, στην επιλογή της μουσικής η Ελένη Λιανού, στο μικρόφωνο η Αθηνά. Φέτος συνεχίζεται για δεύτερη χρονιά το σχέδιο δράσης Πράσινες Ταράτσες, που είναι πλέον ευρωπαϊκό. Ναι, το σχολείο μας έχει στην ταράτσα του ένα καταπράσινο κήπο. Είναι σημαντικό γιατί έχουμε οικολογική συνείδηση. Μάλιστα, πολύ ωραία. Αυτά είχαμε να πούμε για τώρα. Η επόμενη εκπομπή ελπίζουμε να γίνει σύντομα. Από τον Βασίλη Μέλνικ και από την Κατερίνα Μούτογλη. Γεια σας. Όμως που